Έσχος. Τι και τι. Μας έχεις κάνει εδώ μέσα μαλλιά κουβάρια. Μία ο Σώτος, μια ο Μεμάς. Τρέχετε πάνω κάτω, πλακώνεστε, κλαίτε, αμάν πια. Και εσένα τι σε νοιάζει? Με νοιάζει. Γιατί έχεις το χρυσάφι μπροστά σου και δεν το βλέπεις. Μα, και ποιος είναι το χρυσάφι? Εγώ. Εσύ? Ναι, εγώ, γιατί λέγει σου πέφτω. Άσε μας ρε μικρό, έχουμε τα προβλήματά μας, έχουμε και σένα. Άσε μας. Καλά. Έλα. Τι είναι αυτά? 2 τεκίλες. Ναι, τα βλέπω. Για πού είναι? Για την παρέα εκεί. Είναι κερασμένα από μέσα. Να σου πω. Τι? Δεν πίνουν τεκίλες οι άνθρωποι. Έφερες άλλα άλλο. Δεν τα παρήγγειλα εγώ, ο Σώτος. Ορίστε. Τζιν πίνουν. Μη φοβάσαι. Δεν σε φυλάω. Τι είπες? Δεν άκουσες, Είπα μη φοβάσαι, δεν σε φυλάω. Κορίτσια, αυτά είναι κερασμένα. Να σου πω. Δεν φοβάμαι. Α, τέλεια. Σαντάμ, κράτα. Είμαι λεσβία. Τι? Χαζομάρες. Στάνταρ είμαι. Να γίνετε κι εσείς. Εμείς. Τι λέγαμε. Η φίλη μου η Ρίτα. Να σου πω, Ριτάκι μου, δεν κάθεσαι λίγο να περιμένεις να τελειώσω εδώ μια δουλειά με τις κυρίες και τα λέμε μετά? Άντε, μπράβο, κάτσε και σκάσε. Εγώ να κάτσω, αλλά είμαι. Να τα βάλω μαζί, γόρια. Όχι, μαζί, εντάξει, μαζί. Ορίστε, ευχαριστώ πολύ. Αντίο σας. Γεια. Γεια σου, μάνα μου. Μάνα μου, πρέπει τρελάθηκες εντελώς. Γιατί? Μήπως είδα προκοπή από τα αρσενικά? Άσε με καλή πια, βαρέθηκα. Τέρμα οι άντρες. Καλώς τον. Άστο πια, πάει το πουλάκι, πέταξε. Να σου πω, πουλάκι, ή κλείστο ή απάντησέ το. Ποιος είναι? Ο Μεμάς, πάρ' το εσύ. Εγώ να πάρω το μεμά. Και τι να του πω, κάτω η μπάτσι? Θα του πεις τα νέα. Ότι έκανα στροφή. Ρε Ρίτα, σύννεφε. Πήγαινε στον Μπαρμπαδήμο που σε περιμένει η Αστερόπη να αλλάξετε βάρδια. Τι θέλεις δηλαδή, να τα πάρει καμιά ώρα ο Σώτος και να σαρπάξει από το μαλλί? Ποιος είναι ο Σώτος? Δεν ξέρω κανένα Σώτο. Α, τώρα δεν ξέρεις κανένα Σώτο. Όχι, δεν ξέρω. Ούτε Σώτο, ούτε Μεμά. Κάνω καινούριο ξεκίνημα στη ζωή μου. Λοιπόν, άκου να δεις, μη με ξαναπάρεις τηλέφωνο, είμαι λεσβία. Μπαμπά! Ναι, μπαμπά μου, όχι, παιδί μου, μια πλάκα κάναμε με κάτι φίλους μου, ναι. Τι κάνεις?